9 Οκτωβρίου του 1939 η συνθήκη αμοιβαίας βοηθείας της Άγκυρας μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Τουρκίας. Στις 13 Απριλίου του 1939, δηλαδή σχεδόν 5 μήνες πριν από το ξέσπασμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία, μέσω αφενός του Υπουργού Εξωτερικών Λόρδου Χάλιφαξ στη Βουλή των Λόρδων και αφετέρου του Πρωθυπουργού Νταλαντιέ στο πρακτορείο Χαβάς, είχαν επισήμως δηλώσει ότι θα εγγυόνταν την ακεραιότητα και την ανεξαρτησία της Ελλάδας και της Ρουμανίας. Την 1η Σεπτεμβρίου του ίδιου έτους ξέσπασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος με την εισβολή των γερμανικών στρατευμάτων στην Πολωνία. Σχεδόν 2 εβδομάδες αργότερα τα σοβιετικά στρατεύματα εισέβαλαν στην ίδια χώρα από τα ανατολικά. 40 ημέρες μετά από το ξέσπασμα του πολέμου, λοιπόν, η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία υπέγραψαν με την Τουρκία τη συνθήκη αμοιβαίας βοηθείας της Άγκυρας. Σύμφωνα με αυτή προβλεπόταν η Τουρκία, σε περίπτωση που δεχόταν επίθεση από μια τρίτη ευρωπαϊκή χώρα, η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία θα συνεργάζονταν ενεργά με την Τουρκία και θα της παρήχαν κάθε συνδρομή και βοήθεια. Ο όρος αυτός της συνθήκης υπονοούσε εμφανώς την περίπτωση επίθεσης στην Τουρκία από τις ευρωπαϊκές αντίπαλες δυνάμεις της Μεγάλης Βρετανίας και της Γαλλίας, δηλαδή τη Γερμανία, την Ιταλία ή τη Βουλγαρία. Ο δεύτερος βασικός όρος της συνθήκης ήταν ότι σε περίπτωση που κάποια ευρωπαϊκή δύναμη επιτίθονταν και οδηγούσε σε πόλεμο κάποια περιοχή της Μεσογείου και στον πόλεμο αυτόν εμπλέκονταν η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία, τότε η Τουρκία θα ήταν υποχρεωμένη να παράξει κάθε δυνατή βοήθεια και συνδρομή στη Μεγάλη Βρετανία ή στη Γαλλία. Ο όρος αυτός υπονοούσε ως υποτιθέμενη χώρα κυρίως την Ιταλία. Μία τέτοια περίπτωση, υπό την προϋπόθεση ότι θα παρέμεναν σε ισχύ οι βρετανογαλλικές εγγύησεις του περασμένου Απριλίου προς την Ελλάδα, ήταν και η Ιταλική επίθεση που διενεργήθηκε σχεδόν 13 μήνες αργότερα σε βάρος της Ελλάδας. Σε εκείνη την περίπτωση ούτε οι Βρετανοί ούτε και οι Γάλλοι έπραξαν κάτι για την τήρηση των υποσχέσεών τους προς την Ελλάδα, ούτε όμως και η ελληνική κυβέρνηση ζήτησε την συνδρομή των παραπάνω δυνάμεων. Έτσι, ενώ η Τουρκία θα ήταν υποχρεωμένη να συνδράμει την Ελλάδα στον πόλεμο εναντίον των Ιταλών, τελικά δεν προέκυψε αυτή η υποχρέωσή της. Επίσης, στη συνθήκη της Άγκυρας προβλεπόταν η ευμενής ουδετερότητα της Τουρκίας σε περίπτωση που η Μεγάλη Βρετανία ή η Γαλλία κήρυσε τον πόλεμο εναντίον μιας τρίτης ευρωπαϊκής δύναμης. Πράγματι, η Γερμανία δεν κήρυξε τον πόλεμο στην Μεγάλη Βρετανία ή στη Γαλλία, αλλά συνέβη το ακριβώς αντίθετο. Λίγες ημέρες μετά από τη γερμανική εισβολή στην Πολωνία, το Λονδίνο και το Παρίσι ήταν εκείνα που κήρυξαν τον πόλεμο στο Βερολίνο. Ως εκ τούτου, η Τουρκία θα έπρεπε να κρατήσει ευμενή ουδετερότητα. Ένας άλλος όρος της συμφωνίας της Άγκυρας προέβλεπε πως σε περίπτωση που ένα ευρωπαϊκό κράτος επιτεθεί εναντίον ενός άλλου ευρωπαϊκού κράτους που κατά τη γνώμη του ενός εκ των συμβαλωμένων μερών της συνθήκης, δηλαδή κατά τη γνώμη είτε της Μεγάλης Βρετανίας, είτε της Γαλλίας, είτε της Τουρκίας, η ενέργεια αυτή θεωρούνταν σαν απειλή για το κράτος εκείνο, τότε όλα τα συμβαλόμενα μέρη θα συνεννοούνταν για μια κοινή ενέργεια που θα προστάτευε το απειλούμενο κράτος. Πρακτικά, αυτό σήμαινε ότι εάν τα ελληνικά νησιά του Αιγαίου ως ευρωπαϊκό έδαφος κυριεύονταν από τη Γερμανία και εάν η Τουρκία ένιωθε ότι απειλούνταν από τη Γερμανία, τότε όλα τα συμβαλόμενα μέρη της συνθήκης, δηλαδή η Μεγάλη Βρετανία, η Γαλλία και η Τουρκία, θα έπρεπε από κοινού να αποφασίσουν για το τι θα πράξουν. Το πιο πιθανό σενάριο και το πιο δικαιολογημένο θα ήταν η τουρκική επίθεση στα υπογερμανική κατοχή ελληνικά νησιά του Αιγαίου για την αποσόβηση ενδεχόμενης γερμανικής επίθεσης στα μικρασιατικά παράλια. Μάλιστα, τότε η τουρκική κυβέρνηση ζήτησε την άδεια από τους Βρετανούς να επιτεθεί και να κυριεύσει τη Χίο και τη Λέσβο για να προλάβει την κατάληψη αυτών των νησιών από τους Γερμανούς.
Κατά αυτόν τον τρόπο όμως η τουρκική κυβέρνηση θα παραβίαζε έναν όρο από την πρόσθετη ελληνοτουρκική συνθήκη των Αθηνών που είχε συνομολογηθεί τον Απρίλιο του 1938, σύμφωνα με την οποία σε περίπτωση που μία τρίτη δύναμη προέβαινε σε επιθετική ενέργεια εναντίον ενός εκ των δύο συμβαλωμένων μερών, τότε αυτά τα μέρη, δηλαδή η Ελλάδα και η Τουρκία, θα έπρεπε να συνεννοηθούν μεταξύ τους για κοινή αντιμετώπιση του εισβολέα. Εν προκειμένου λοιπόν, ενώ η συνθήκη των Αθηνών προέβλεπε τη συνεννόηση της ελληνικής με την τουρκική κυβέρνηση σε περίπτωση επίθεσης της Γερμανίας εναντίον της Ελλάδας, η Τουρκία ζήτησε την κατάληψη ελληνικών νησιών για προληπτικούς λόγους. Η συνθήκη της Αγκύρας συνοδευόταν και από δύο παραρτήματα. Στο ένα εξ αυτών αναφερόταν ρητός ότι οι όποιες υποχρεώσεις αναλογούσαν στην Τουρκία, αυτή δεν θα έπρεπε να πράξει τίποτα που θα είχε ως αποτέλεσμα ή ως συνέπεια την άμεση εμπλοκή της Τουρκίας σε ένοπλη σύραξη με την Σοβιετική Ένωση. Επιπλέον, στη συνθήκη της Αγκύρας συνοδευόταν και από ένα μυστικό στρατιωτικό πρωτόκολλο, στο οποίο καθοριζόταν λεπτομερώς το είδος και η ποσότητα της βοήθειας που θα παρεχόταν άμεσα στην Τουρκία σε περίπτωση εμπλοκής της σε πόλεμο. Η τριμερής αυτή συμμαχία μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Τουρκίας προκάλεσε τη δυσαρέσκεια της Σοβιετικής Ένωσης, η οποία ένιωθε ότι μειωνόταν η ζώνη της επιρροής της. Στη σοβιετική εφημερίδα Ισβέστια αναφέρθηκε ότι η αγγλογαλλική διπλωματία υπερεύει το πλαίσιο της συμφωνίας με την Τουρκία, ενώ τον Νοέμβριο του ίδιου έτους ο Σοβιετικός Υπουργός Εξωτερικών Βιατεσλάβ Μολότοφ δήλωσε μεταξύ άλλων πως η Τουρκία οριστικά απομακρύνθηκε από την ευμενή ουδετερότητα, υπογράφοντας την παραπάνω συνθήκη με τους Αγγλογάλους, και πως εάν η τουρκική κυβέρνηση δεν μετανοούσε, τότε το Κρεμλίνο δεν θα μάντευε τις εξελίξεις, αφήνοντας απειλητικά να εννοηθεί ότι η ίδια η Σοβιετική κυβέρνηση θα καθόριζε τις εξελίξεις. Σχεδόν έναν χρόνο αργότερα, μετά από την υπογραφή της συνθήκης της Αγκύρας, η Ελλάδα δέχθηκε την επίθεση της Ιταλίας. Η Ελλάδα μόνη της, επειδή η ίδια το επέλεξε, κατάφερε όχι μόνο να αποκρούσει τον εισβολέα, αλλά τον υπερφαλάγγισε. 4 μήνες αργότερα, οι Ιταλοί είχαν ιτηθεί από τους Έλληνες, αλλά όλα έδειχναν πως η Γερμανία δεν θα καθόταν με σταυρωμένα τα χέρια. Οι λόγοι της γερμανικής ανάμειξης στην Ελλάδα ήταν πολλοί που δεν μπορούν να αναλυθούν επί του παρόντος. Όπως και να έχει όμως, η γερμανική εισβολή στην Ελλάδα θα πραγματοποιούνταν με το πέρασμα των εχθρικών στρατευμάτων μέσω των εδαφών της Ιουγκοσλαβίας και της Βουλγαρίας. Η Βουλγαρία ως μία δύναμη του άξονα είχε τρομοκρατηθεί από την νικηφόρα δράση των Ελλήνων έναντι των Ιταλών. Επιπροσθέτως, αυτό που τη φόβιζε ακόμη περισσότερο ήταν η πιθανή εμπλοκή της Τουρκίας στον πόλεμο, και μάλιστα εναντίον της Βουλγαρίας. Βάσει της Βρετανογαλλικής συνθήκης της Αγκύρας, λοιπόν, εάν γερμανικά στρατεύματα περνούσαν μέσα από τη Βουλγαρία, όπως και είχε σχεδιαστεί, και επιτίθονταν στην Ελλάδα, όπου πλέον βρετανικά στρατεύματα δρούσαν επί του ελληνικού εδάφους, τότε η Τουρκία όφιλε να επιτεθεί εναντίον της Βουλγαρίας. Αυτή η επίθεση η τουρκική κυβέρνηση δεν θα την έπρατε μόνο. Αυτή την επίθεση η τουρκική κυβέρνηση δεν θα την έπρατε μόνο επειδή προβλεπόταν από τις δεσμεύσεις της, αλλά και επειδή θα ήταν μια πρώτης τάξης ευκαιρία για να διεκδικήσει την Νότια Βουλγαρία, δηλαδή τα εδάφη που είχε απολέσει σχεδόν μία γενιά παλαιότερα. Γι' αυτόν τον λόγο η Σόφια έσπευσε να έρθει σε συνεννόηση με την Άγκυρα. Έτσι, τον Φεβρουάριο του 1941 υπογράφηκε στη Σόφια το Βουλγαρο-Τουρκικό Σύμφωνο Μη Επιθέσεως, με το οποίο η Βουλγαρία εξασφάλιζε τα νότα της πριν επιτεθεί στην Ελλάδα και πριν τα γερμανικά στρατεύματα χρησιμοποιήσουν τα εδάφη της για να επιτεθούν στην Ελλάδα.
Σχεδόν 50 ημέρες αργότερα θα ξεκινούσε η γερμανική εισβολή στην Ελλάδα. Η Τουρκία δεν συνέδραμε την Ελλάδα, ακολουθώντας κατά γράμμα τους όρους της Βρετανογαλλικής Συμφωνίας της Αγκύρας, αφού αφενός κατά την Ιταλική εισβολή η Ελλάδα δεν είχε ζητήσει τη συνδρομή των Αγγλογάλων και στη γερμανική επίθεση οι Αγγλογάλοι ήταν εκείνοι που είχαν κηρύξει τον πόλεμο εναντίον της Γερμανίας. Τελικά η Τουρκία τήρησε τους όρους της ευμενούς ουδετερότητας και η Σοβιετική Ένωση άλλαξε στάση προς εκείνη. Μάλιστα στο τέλος του 1941 ο ηγέτης της Σοβιετικής Ένωσης Ιωσήφ Στάλιν επένεσε την Τουρκία για αυτή τη στάση της και πρότεινε στον Υπουργό Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας Άντονι Ίντεν να παραχωρηθεί στο τουρκικό κράτος ως ανταμοιβή ένα τμήμα της Νότιας Βουλγαρίας, τα Δωδεκάνησα, η Χίος και η Λέσβος. Τον Ιανουάριο του 1942 λοιπόν η τουρκική κυβέρνηση, ακολουθώντας τις σοβιετικές προτροπές, αιτήθηκε από τη Μεγάλη Βρετανία να προσαρτήσει τα υπογερμανική κατοχή ελληνικά νησιά της Χίου και της Λέσβου, καθώς και να τις επιδικαστούν τα Δωδεκάνησα που τότε ήταν ιταλικό έδαφος και η Ιταλία ως γνωστόν ήταν σε εμπόλεμη κατάσταση με τους συμμάχους.